Βρισκόμαστε στην περίοδο του Μεσοπολέμου και πιο συγκεκριμένα στα 1925 και η Βουλγαρία ακόμη έχει τα νεύρα τη παρόλο που πέρασαν 7 χρόνια από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπου μαζί με τη χώρα του καταστράφηκαν και τα όνειρά του για κυριαρχία στη Μακεδονία ή τη Θράκη. Γενικά εκείνη την περίοδο δεν τα πηγαίναμε καθόλου καλά με του Βουλγάρου και έτσι στι 18 Οκτωβρίου του 1925 ένα Έλληνα φαντάρο που υπηρετούσε στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα είχε ένα σκυλί μαζί του, το οποίο για άγνωστο λόγο άρχισε να τρέχει προ την πλευρά των Βουλγάρων. Ο φαντάρο αγαπούσε πολύ το σκυλί του και έτσι έτρεξε από πίσω του να το πιάσει. Όμω πέρασε τα σύνορα και ένα Βούλγαρο φρουρό τον πυροβόλησε. Τα νέα μαθεύτηκαν παντού γρήγορα και οι Βούλγαροι απολογήθηκαν λέγοντα πω ήταν απλά ένα τρομερό λάθο. Η ελληνική πλευρά δεν θα το άφηνε να περάσει έτσι αυτό, καθώ το άτομο στο τιμόνι τη χώρα ήταν αυτό ο Μπάρμπας. Αλλά μέσα σα ξεγελάει το ωραίο look, καθώ ήταν ένα σκληρό δικτάτορα. Πόσο καλά τα περνούσαν οι Έλληνες εκείνη την περίοδο? Τέλεια! Ζωή και κότα, αρκεί να μην έλεγαν πολλά. Και να μην έβγαιναν αργά έξω. Και να μην ήταν εχθροί του καθεστώτος. Καλύτερα όμως από όλους θα περνούσαν οι μαθητές, οι οποίοι αν δεν είχαν διαβάσει έτρωγαν ξύλο, τα κορίτσια φορούσαν φούστες, τις οποίες οι δάσκαλοι μετρούσαν με μεζούρες και άμα ήταν πολύ κοντά έτρωγαν ξύλο, και τα αγόρια αν είχαν μαλλί μακρύτερο κατά 2 χιλιοστά από το επιτρεπόμενο όριο, έτρωγαν ξύλο. Ναι, αλλά κατήργησε τον τύπο και την ελευθερία του λόγου. Και τι τον θες μωρέ τον τύπο, ο καθένας γράφει ότι ερνούπα του κατέβει. Εξάλλου τα πολλά λόγια είναι φτώχεια και κανένα είδος φτώχεια δεν έχει θέση στο ουτοπικό καθεστώς του Παγκάλου. Τέλος πάντων, ο Πάγκαλος πήγε και τους είπε πρώτον ότι θα έπρεπε να ντρέπονται, δεύτερον να ζητήσουν συγγνώμη και τέλος να δώσουν αποζημίωση 2 εκατομμύρια φράγκα μέσα σε 48 ώρες. Η Βουλγαρία αρνήθηκε και ο Πάγκαλος τα πήρε στο κρανίο. Και στις 22 Οκτωβρίου η Ελλάδα βρέθηκε σε πόλεμο με τη Βουλγαρία. Ο ελληνικός στρατός κατέλαβε το Πέτριτς, αυτό τέλος πάντων, και τα γύρω χωριά. Οι Βούλγαροι επιτέθηκαν όμως η άμυνα των Ελλήνων δεν έσπασε. Και τότε οι Βούλγαροι κατέφυγαν στην κοινωνία των εθνών. Σαν το μικρό παιδί που πουλάει μαγκές στη γειτονιά και στη συνέχεια φωνάζει το μεγάλο αδερφό του για βοήθεια. Η κοινωνία των εθνών διέταξε ανακοχή και την απόσυρση του ελληνικού στρατού από το βουλγαρικό έδαφος. Και εδώ έχουμε τον Τσαμπουκά του Παγκάλου, ο οποίος κατηγόρησε την κοινωνία των εθνών για υποκρισία, καθώς η τελευταία δεν έκανε τίποτα όταν ο Μουσολίνι βομβάρδισε την Κέρκυρα το 1923. Όμως αυτοί έκαναν τα στραβά μάτια και η Ελλάδα τελικά υποχρεώθηκε να πληρώσει πρόστιμο 45.000 λίρες Αγγλίας, αφού περισσότεροι από 50 Βούλγαροι έχασαν τη ζωή τους και αρκετοί τραυματίστηκαν. Όσο για το σκυλί, η τύχη του παραμένει άγνωστη.